Η Γενική μας Συνέλευση αποφάσισε τη συνέχιση της απεργίας, γιατί θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή ο Υπουργός κάνει παρελκυστική πολιτική και σε καμία περίπτωση δεν γίνεται ένας ουσιώδης διάλογος. Εμείς θα συνεχίσουμε ως ότου ο κύριος Πρωθυπουργός πείσει τον κύριο Υπουργό να κάνει πραγματικό διάλογο, γιατί αυτό που γίνεται είναι μόνο κοροϊδία. Δηλαδή, υπήρξε μια συνάντηση. Υπήρξε μια συνάντηση μετά την σύσκεψη με τον Πρωθυπουργό, στην οποία, την οποία προκάλεσαν ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας μας και εκεί ο Υπουργός φάνηκε αδιάλακτος. Εμείς βέβαια συνεχίζουμε και σήμερα την προσπάθεια αυτή, γιατί περνάει στον κόσμο ότι εμείς είμαστε αδιάλακτοι, αλλά αυτό είναι το αντίθετο. Εμείς θέλουμε να κατέβουμε σε έναν διάλογο ουσιώδη, πραγματικό, για να μπορέσουμε να λύσουμε τα προβλήματα και ο Υπουργός δεν βοηθάει σε αυτό. Ελπίζουμε ο Πρωθυπουργός αυτή τη φορά να τον πείσει να ακολουθήσει αυτό το διάλογο. Οι εικόνες που ζούμε είναι μάλλον εικόνες σουρεαλιστικές. Απ' τη μία ο Πρωθυπουργός εν τέλει τον Υπουργό του να προβεί σε διάλογο και ο ίδιος ο Υπουργός του αρνείται και υπεκφεύγει. Είναι απαράδεκτο σε κάθε, με όποιον και να έχει να συνδιαλλαγείς, οποιοδήποτε μορφωτικό επίπεδο και να είναι, να τον κοροϊδεύεις κατά αυτόν τον τρόπο. Θέλω να θυμίσω μόνο ότι για πρώτη φορά στην ιστορία το Δημοτικό Σύμβουλο Θεσσαλονίκης πριν τρεις εβδομάδες πήρε μια ομόφωνη απόφαση ζητώντας να μην δημιουργηθεί αυτό το νέο έκτρωμα, παύλα μόρφωμα που στερείται πρωτοβάθμια, άδολη και δωρεάν περίθαλψη από τους ασφαλισμένους. Φαίνεται πως δεν το έλαβε ούτε ο σεβαστός Πρωθυπουργός, ούτε ο αξιότιμος πανεπιστήμων από ό,τι φαίνεται Υπουργός Υγείας κ. Σπύρος Γεωργιάδης. Εμείς ζητάμε συγγνώμη από τον κόσμο για την ταλαιπωρία του, αλλά βλέπετε τι είπε ο Υπουργός προχθές, ότι πού φαίνεται η ταλαιπωρία του κόσμου. Οι γιατροί απεργούν, αλλά δεν υπάρχει καμία αντίδραση. Κατά τον Υπουργό, λοιπόν, εμείς δεν χρειαζόμαστε. Εμείς βέβαια θεωρούμε ότι δεν είναι απλές οι επισκέψεις. Εμείς έχουμε τις επιτροπές, έχουμε τα ΚΕΠΑ, έχουμε ένα σωρό πράγματα που κάνουμε εκτός το να βλέπουμε τους ασθενείς στα ιατρία καθημερινά. Θεωρούμε λοιπόν ότι αυτή η πρωτοβάθμια φροντίδα σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να καταργηθεί. Πρέπει αντίθετα να βελτιωθεί, οι δομές να βελτιωθούν, να προσφέρουν περισσότερες και καλύτερες υπηρεσίες. Πράγμα που δεν έγινε τα τελευταία δύο χρόνια γιατί δεν θέλησαν να γίνει. Και γι' αυτό έχουμε και την καταγγελία στον Εισαγγελέα Οικονομικού Εγκλήματος για να διερευνήσει τι έγινε τα δύο τελευταία χρόνια και δεν λειτουργήσε ο οποίος όπως έπρεπε να λειτουργήσει.